Θεέ μου. Τι έγινε πάλι? Είπα εγώ πως έγινε τίποτα. Ναι, καλά. Τα μούτρα σου είναι σαν τους κρεμαστούς κήπους της Βαβυλώνας, αναστενάζεις και κυρίως κάνεις δουλειές χωρίς να τραγουδάς. Αχ, ρε Σοφία μου, είμαι πολύ στεναχωρημένος. Γιατί? Πρέπει να το πάρω απόφαση. Θα μείνω μόνος σε αυτή τη ζωή. Εντάξει, μπορεί να είμαι εξαιρετικός μάγειρας, εξαιρετικός χορευτής, τραγουδιστής, να έχω γούστο, αλλά με τους γκόμενους δεν έχω ταλέντο. Τέρμα. Ναι, κι όμως έχεις ένα ταλέντο. Να βρίσκεις τους κάρτους. Είναι κι αυτό ένα προσόν, το αναγνωρίζω. Σοφία, εγώ σου λέω τον πόνο μου και εσύ με κοροϊδεύεις. Βλέπω να δεις που θέλω να καταλήξω. Αφού όποιος σου γυαλίζει αποδεικνύεται σκάρτος, να το χειριστείς αλλιώς. Πώς? Να διαλέξεις κάποιον που δεν σου αρέσει καθόλου. Ίσως αυτό να είναι η λύση. Ωραία λύση. Ωραία λύση. Να τραβάω ζόρι από αυτούς που θέλω, εντάξει, αλλά να τραβάω ζόρι και από αυτούς που δεν θέλω. Όχι, Σοφία, άστο. Άστο. Τέρμα. Θα μονάσω. Ναι, είπα για εις μοναστήριον, οφειλία. Άντε πάλι. Αυτός είναι ο μορφωνιός. Δεν με Κοίτα θράσος, κοίτα θράσος. Μας παίρνει και τηλέφωνο, για φέρ' το εδώ. Ναι, μάλιστα. Ναι, στο Τζέρι πήρατε. Με ποιον ομιλώ? Α, ο Τζέιμς. Κοιτάξτε, εγώ δεν μπορώ να φωνάζω ο Τζέιμς κάποιον που τρώει παντόφλα από τη γυναίκα του και για να ξεδώσει παριστάνει τον τιγκιντάγκα. Γιατί και τιγκιντάγκα σαν σε, αγαπητέ μου, πρέπει να έχεις τα κότσια να το υποστηρίξεις. Ναι, αυτά, και μην ξανατολμήσεις να μας πάρεις τηλέφωνο. Ποια είμαι εγώ? Κάποια που δεν της αρέσουν καθόλου τα καμώματά σου. Κοίτα, μη σε πετύχω πουθενά, έτσι. Σοφία μου, είσαι απίστευτη, είσαι μια θεά, είσαι ένας άγγελος. Καμιά φορά ξέρεις τι, σκέφτομαι γιατί να μην είμαι straight. Δεν μου λες, αυτό είναι μία αναστρέψιμο.